Είναι πάντα όμως και το σωστό. Η σχέση σου με την Εκκλησία και με τη θρησκεία? Αγαπώ πολύ τον Χριστό, τον έχω μέσα στη ζωή μου. Θεωρώ πως, γιατί ξέρεις, διανύουμε μια εποχή που πολλοί κόσμος και κυρίως η νεολαία φοβάται να πει ότι πιστεύω στο Χριστό. Δεν μου αρέσει πολύ αυτό το πράγμα. Θέλω ο καθένας να μπορεί να έχει την ελευθερία να εκφράσει αυτό που πιστεύει. Είτε είσαι στο Χριστό, είτε είσαι στον Μωάμεθ, είτε δεν πιστεύεις πουθενά. Δεν θεωρώ ότι είναι ωραίο να ακούω ότι πιστεύω σε μια ανώτερη δύναμη. Με ενοχλεί αυτό το πράγμα. Γιατί, ναι, όλοι πιστεύουν ότι υπάρχει κάτι ανώτερο, αλλά φοβούνται να το εκφράσουν. Εγώ γιατί πιστεύω στο Χριστό? Όχι για τα θαύματα που έχει κάνει ή που έχουν γραφτεί. Πιστεύω στο Χριστό γιατί ο Χριστός έχει αυτό το πράγμα που εμένα με αντιπροσωπεύει στη ζωή μου. Η αρχή και το τέλος. Τι είναι αυτό? Η αγάπη. Με την αγάπη λύνεις τα πάντα στη ζωή σου, καταπολεμάς τα πάντα. Ακόμα και τα προβλήματά σου, αν έχεις αγάπη από πάνω, λύνονται κατευθείαν αυτομάτως. Φεύγει ο κόμπος στο στομάχι σου. Δηλαδή, τι σημαίνει αγάπη? Πας στο σπίτι σου και είναι η γυναίκα σου, έτσι, η οικογένειά σου, οι φίλοι σου. Αν εσύ έχεις προβλήματα και έρθουν να σου χτυπήσουν την πλάτη, τι είναι αυτό? Αγάπη. Αυτό λοιπόν κατ' εμέ είναι ο Χριστός. Και αυτό μου διδάχτηκε. Τώρα, πολλές φορές έχω πει σε φίλους μου ιερείς ότι αν πετούσαν. Ας μου επιτραπεί λίγο αυτό, έτσι, θα το πω, λίγο σκληρό θα το πω, ίσως να μην το εκφράζω σωστά, αν πετούσαν τα χρυσά από πάνω τους, το χρυσό σταυρό, όχι το σταυρό, το χρυσό σταυρό και τη λιμουζίνα και ήταν πιο ταπεινοί όπως ήταν ο γέροντας Παΐσιος, ο Άγιος Παΐσιος πλέον και κάποιοι γέροντες που έτυχε να γνωρίσω, θα είχαν προσελκύσει πάρα πολύ περισσότερο κόσμο και την νεολαία κοντά τους. Η ταπεινότητα είναι αυτή που θα φέρει τη νεολαία στην Εκκλησία και όχι υπερβολή. Κλείνω. Και συγγνώμη, θα σου πω και κάτι ακόμα, γιατί επειδή θα κριθώ για αυτά που θα πω, το ξέρω. Δεν με πειράζει όμως. Ο αναμάρτητος πρώτος στο Λίθο Βαλέτο, άλλωστε. Γιατί είμαι αμαρτωλός, δεν είμαι καλός χριστιανός. Πιστεύω πολύ στο Χριστό, αλλά δεν είμαι καλός χριστιανός. Έχω κι εγώ τις αμαρτίες μου, κάνω κι εγώ πολλά λάθη. Αλλά προσπαθώ κάθε μέρα να βελτιώνομαι. Όμως, πριν κρίνουμε την Εκκλησία, ο κάθε ιερέας και κάθε κοινότητα, η Εκκλησία είναι μια κοινότητα. Οι παπάδες, οι πατεράδες είναι μια κοινότητα. Ναι, θα υπάρχουν και οι περίεργοι και οι πιο νευρικοί και αυτοί που μπορεί να βρίζουν. Λάθος τους. Θα κριθούν μια μέρα όλοι για αυτό που κάνουν. Εμείς δεν πρέπει να κρίνουμε αυτούς. Εμείς πρέπει να είμαστε, αν θέλουμε να πιστεύουμε στο Χριστό, να είμαστε κοντά στο Χριστό με αγάπη και να κρίνουμε τον εαυτό μας, να βελτιωνόμαστε εμείς. Κλείνω.